Μιλάτε. Μιλάτε. Δεν σας έχουμε συντερήσει το δικαίωμα του λόγου, κύριε Λαφαζάν. Ναι, προσωπικό, λοιπόν. Αναφέρθηκε σε δήλωσή μου την οποία δεν στρέφω στην κορυφή. Να απαντήσω. Και ονομαστικά, κύριε Λαφαζάν. Λοιπόν. Επειδή. Γιατί σε συμπαθείς γι' αυτό. Λοιπόν. Επειδή σας θεωρώ καλόπιστη, θα σας πω τι είπα. Μετά τι ισχύει, μήπως και συνεννοηθούμε. Εγώ είπα σεβόμενοι τα ανθρώπινα τους δικαιώματα. Και ό,τι προβλέπουν οι διεθνείς συνθήκες, δεν μπορεί να συνεχιστεί η κατάληψη στο Σύνταγμα, γιατί αυτό πλήττει την εικόνα της πρωτευούσης. Και μάλιστα είχα στο μυαλό μου και την πρόταση των Ελλήνων ξενοδόχων της Αθήνας, που τους δίνουν και κατάλημα σε ξενοδοχείο. Για να μην έχουν καμία προσβολή ως προς τις συνθήκες στις οποίες ζουν. Αυτό είπα και φυσικά σε αυτό επιμένω και ελπίζω να το κάνει η κυβέρνηση. Όμως αφού ανοίξατε το θέμα, να είμαστε λίγο ειλικρινείς μεταξύ μας. Για άλλη μια φορά αυτοί οι άνθρωποι την χάνουν θύματα πολιτικής εκμετάλλευσης. Ποια είναι τα πραγματικά περιστατικά? Ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Ιστορικών έχει πάει και τους έχει εξηγήσει ότι αυτό το οποίο ζητούν, η άμεση δηλαδή πρόθεσή του με ταξιδιωτικά έγγραφα σε άλλη χώρα της Ευρώπης και η αίτηση παροχής ασύλου σε άλλη χώρα της Ευρώπης απαγορεύεται από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Είναι υποχρεωτικό να κάνουν αίτηση παροχής πολιτικού ασύλου στη χώρα που φτάνουν, έφτασαν στην Ελλάδα, να κριθεί εδώ το αίτημά τους να πληρούν τα κριτήρια και να πάρουν τα ανάλογα έγγραφα. Άρα κάποιοι τους έχουν βάλει να ζητούν κάτι που και χίλια χρόνια να το ζητάνε, δεν μπορεί να τους το δώσει η ελληνική κυβέρνηση γιατί δεν προβλέπεται. Είναι παράνομο. Μη συμπράτεται λοιπόν. Αυτό είναι γνωστό, κύριε Γεωργιάδη. Μη συμπράτεται, κυρία Κατριβάνου, κλείνω. Μη συμπράτεται στην πολιτική εκμετάλλευση του ανθρωπίνου πόνου. Και να πω επικουρικά ότι άκουσα την κυρία συνάδελφο και μου έκανε καλή εντύπωση να λέει ότι υπάρχει μεγάλη ανομία που πρέπει να αντιμετωπιστεί. Και είπα, μια δες, καταδικάζει και ο ΣΥΡΙΖΑ τα επεισόδια. Και μετά συμπλήρωσε. Μπαίνουν οι αστυνομικοί σε κάθε πολυκατοικία. Δηλαδή, κύριε Πρόεδρε, η ανομία κατά την κυρία συνάδελφη του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ελεύθερος ο λόγος. Θα τρελαθούμε εδώ. Ο λόγος είναι ελεύθερος. Και καίγεται από τους δίθεν αντεξουσιαστές. Δεν μπορούμε να ακούμε αυτά σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Ασφαλώς επί προσωπικού ζητάτε το λόγο, έτσι.